Εμείς θα σταθούμε ωστόσο στις αγορές της Ευρώπης, της Αμερικής και της Ασίας με τη βοήθεια του κυρίου Δημήτρη Κατζέλη, είναι αναλυτής της Daily FX και συνδεόμαστε μαζί του μέσω Skype. Καλή σας ημέρα, κύριε Κατζέλη. Καλή σας ημέρα, κύριε Λιμπεράκη. Φαντάζομαι ότι για εσάς επισήμως, για εσάς που ασχολείστε περισσότερο με τις αγορές του εξωτερικού, επισήμως η εβδομάδα αρχίζει μάλλον από σήμερα, με δεδομένη και την αργία στις ΗΠΑ που κράτησε αρκετούς συναδέλφους σας εκτός γραφείου, έτσι. Έτσι ακριβώς γίνεται. Η χθεσινή αργία στις ΗΠΑ είχε φέρει πολύ μικρή μεταβλητότητα. Mm-hmm. Συνήθως αυτές τις μέρες προσπαθούμε να προετοιμαστούμε για όλη την εβδομάδα που έρχεται και για τις επόμενες ημέρες. Και αυτό κάναμε και για τους επενδυτές μας. Χθες προσπαθήσαμε να τους δώσουμε δηλαδή υλικό για να δουν τις ερχόμενες μέρες. Έχουμε μπροστά μας σημαντική, πολύ σημαντική συνεδρίαση της Ομοσπονδιακής Τράπεζας των ΗΠΑ την ερχόμενη εβδομάδα. Mm-hmm. Και οι επενδυτές και οι τρέντες προετοιμάζονται από τώρα φυσικά για αυτή την συνεδρίαση. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι ξεκάθαρο στις αγορές. Και το ενδεχόμενο ενός μια νέα απόφαση για περαιτέρω περιορισμό του QE3, ενδεχομένως. Ακριβώς αυτό γράφω στο πρωινό, στο κείμενο, στο κεντρικό κείμενο που έχω στο Daily FX αυτή την ώρα. Στο κείμενο που λέω τι περιμένουμε. Σας διάβασα, κύριε Κατζέλη, και προτρέπω και τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν να μπουν και να διαβάσουν τα σημειώματά σας. Έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Και θα σταθούμε σε αυτά και γιατί προβλέπετε, τι θα μας τα πείτε αναλυτικά και για την πορεία της αγοράς συναλλάγματος και δι' τις ισοτιμίες ευρώ-δολαρίου, αλλά και για την κίνηση των ευρωπαϊκών δικτών. Ας αρχίσουμε από τις ισοτιμίες. Ναι, το ευρώ έχει πέσει περίπου 1% την περασμένη εβδομάδα και θα μπορούσε να πω πως αυτή η εβδομάδα θα μπορούσε να του δώσει μία ανάσα, χωρίς αυτό να είναι φυσικά και βέβαιο. Αυτό το περιμένουμε κυρίως διότι έχουμε καλύτερα εκτιμήσει για καλύτερα μάκρο, αλλά η ερχόμενη εβδομάδα, η εβδομάδα που θα μπορούσε να φέρει ένα νέο tapering με τα στοιχεία των ΗΠΑ να είναι καλύτερα. Mm-hmm. Θεωρώ πως θα συνεχίσουν να κρατάνε το δολάριο σε αυτό το ανωδικό ράλι, κάτι για το οποίο έχουμε μιλήσει φυσικά καθ' όλη τη διάρκεια του 2014. Mm-hmm. Τώρα βλέπουμε μια διαφοροποίηση στα commodity currencies. Βλέπω το δολάριο Νέας Ζηλανδίας να προετοιμάζεται για μια ανωδική κίνηση, διότι η Κεντρική Τράπεζα, από ό,τι φαίνεται και από έρευνα που έγινε σε traders στο Bloomberg, εκτιμούν μια ότι θα έχουμε ένα rate hike, οπότε θα μπορούσαμε να δούμε το δολάριο Νέας Ζηλανδίας υψηλότερα. Στον αντίποδα, το αυστραλιανό δολάριο θα συνεχίσει να δέχεται πιέσεις και θεωρώ πως ο δρόμος είναι ανοιχτός για να συνεχίσει να κινείται χαμηλότερα. Mm-hmm. Θα ήθελα να σταθούμε λίγο και στην ισοτιμία γεν δολαρίου με την άδειά σας. Εκεί ακριβώς θα γύρναγα τώρα. Mm-hmm. Το γεν, καθότι δεν περιμένουμε κάτι σημαντικό τις επόμενες ημέρες. Τις επόμενες ημέρες έχουμε την πέμπτη συνεδρίαση της Κεντρικής Τράπεζας της Ιαπωνίας. Δεν θα αλλάξει κάτι από ό,τι φαίνεται στο πρόγραμμα νομισματικής πολιτικής. Mm-hmm. Ωστόσο, το γεν παραμένει αδύναμο στις αγορές. Και όπως έχουμε πει εδώ και αρκετούς μήνες, παραμένει η πρώτη επιλογή των traders όταν έχουμε ένα δυνατό δολάριο. Οι traders δηλαδή προσπαθούν να επιστρέψουν και να ταχθούν απέναντι στο γεν, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι το πρώτο αδύναμο νόμισμα στην αγορά. Αν θα μπορούσαμε να βρούμε ένα δεύτερο αδύναμο νόμισμα αυτή τη στιγμή, είναι το αυστραλιανό δολάριο. Μάλιστα. Δολάριο και στερλίνα, που έχουμε και σημαντικές ανακοινώσεις την Τετάρτη, με τον δίκτυο ανεργίας να πέφτει περαιτέρω και το Mark Carney να είναι έτοιμο να προχωρήσει σε περαιτέρω αποφάσεις. Η οικονομία της Αγγλίας συνεχίζει πολύ καλύτερα. Περιμένουμε τη στερλίνα να συνεχίσει να κινείται ανωδικά. Ο κύριος Κάρνεϊ άλλωστε έχει δείξει ότι δεν έχει διστάσει. Παρά το γεγονός ότι είναι εδώ και λίγο καιρό στο τιμόνι της τράπεζας, έχει δείξει ότι είναι έτοιμος να παίρνει αποφάσεις, ακόμη και όταν το κλίμα δεν είναι συντριπτικά υπέρ του. Και παρά το γεγονός, όπως είπαμε, ότι έρχεται και από τον Καναδά και θα χρειαζόταν, περίμενε κανείς, περισσότερο χρόνο. Θα ήθελα να σταθούμε λίγο και στην πορεία των ευρωπαϊκών αγορών. Βεβαίως, η χθεσινή ημέρα δεν ήταν ενδεικτική. Ωστόσο, φυσικά, σήμερα που έχουμε επιστροφή στην κανονικότητα, βλέπετε ένα ράλι στο ιταλικό χρηματιστήριο. Σχετικό. Τώρα έχει περιοριστεί κατά τη, νομίζω. Είναι και ψυχολογικό, ξέρετε, να βλέπει κανείς τον ιταλικό δείκτη σαν να 20.000 μονάδες. Γιατί το λέτε, εξηγήστε μας. Είναι στις 20, να πω, 77 βλέπω, αυτήν την ώρα, με μισή ποσοστία μονάδα. Έστω και σαν νούμερο και σαν αίσθημα, αυτό που λαμβάνει ο επενδυτής όταν βλέπει τον ιταλικό δείκτη στις 20.000 μονάδες και τον Dow να μην έχει αγγίξει καν, ας πούμε, τις 16.800 και βρίσκεται σε ιστορικά υψηλά, mm-hmm. είναι έστω και ψυχολογικό, αν θέλετε, να βλέπει κανείς την Ευρώπη να συνεχίζει υψηλότερα. Μια Ευρώπη που έχουμε πει ότι έστω και ανεμικά προσπαθεί να βγει έξω από αυτή τη ζήνη της κρίσης των προηγούμενων ετών. Περιμένουμε να δούμε φυσικά, γιατί έχουμε πάρα πολλά πράγματα μπροστά μας και μιλάω για τα οικονομικά στοιχεία. Πλέον η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και ο Μάριο Ντράγκη έχουν κάνει έντονο focus στον πληθωρισμό.
Και θα κοιτάζω το επόμενο διάστημα τα δημοσιονομικά όλων των χωρών, πρωτίστως φυσικά της Γερμανίας, αλλά θα δώσω πολύ μεγάλη προσοχή και στη Γαλλία. Μην ξεχνάμε ότι είναι η δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία στην Ευρώπη και θα πρέπει να συνεχίσει να κινείται καλύτερα για να μπορέσουμε, ότι όλο αυτό το, να μπορέσουμε να πούμε ότι αυτό το πακέτο εξελίξεων θα φέρει καλύτερα πράγματα για την Ευρώπη. Πάντως, δεν θεωρώ πως θα πάμε καλά αν η Γαλλία δεν συνεχίσει καλά, και το λέω αυτό γιατί είχαμε κάποιες ανησυχίες στις τελευταίες ανακοινώσεις. Μιλάω για την ανάπτυξη τον προηγούμενο μήνα για τη Γαλλία. Ναι, είναι σαφές και η μεταποιητική. Και τέλος πάντων, οι δείκτες συνολικά που έρχονται από τη γαλλική οικονομία δεν είναι ιδιαίτερα αισιόδοξοι. Εγώ θα ήθελα να σταθούμε για ακόμη λίγο στα ευρωπαϊκά θέματα. Σε δύο ζητήματα θα σταθώ από αυτά που θέσατε. Πρώτον, αναφορικά με την Ιταλία, φαντάζομαι θα είδατε κι εσείς αυτήν την εκτίμηση των δύο πανεπιστημιακών για τις κεφαλαιακές ανάγκες των μεγαλύτερων τραπεζών, μεγαλύτερων και περιφερειακών τραπεζών της Γαλλίας, της Γερμανίας και της Ιταλίας. Μιλούν συνολικά για 770 δισεκατομμύρια. Δεν ξέρω κατά πόσον μπορούν αυτά τα νέα, αυτές οι εκτιμήσεις, γιατί δεν πρόκειται για νέα, για να είμαστε ακριβείς, να επηρεάσουν ή όχι το κλίμα στο εσωτερικό χωρών που ήδη βρίσκονται σε τροχιά αρνητική, τουλάχιστον σε επίπεδο ψυχολογίας αλλά και ανακοινώσεων. Το πρώτο είναι αυτό, κύριε Κατζέλη. Και το δεύτερο που θα ήθελα να μου σχολιάσετε είναι αυτό το. Αυτό το μπράντεφερ που παίζεται για ακόμη μια φορά μεταξύ Ευρώπης και Αμερικής, Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και Βρυξελών, Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και Eurogroup, για τη σημασία και τους κινδύνους από πληθωρισμού. Λοιπόν, ξεκινήσουμε από το πρώτο, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Έχω γράψει εδώ και αρκετούς μήνες, νομίζω από τον Οκτώβριο, άρθρο με τίτλο ότι τα stress test της EQ2 ανοίγουν τους ασκούς του αιώλου. Και θα ανοίξουν τους ασκούς του αιώλου και τα NPL θα είναι μεγαλύτερα από αυτά τα οποία εμφανίζονταν μέχρι τους περασμένους μήνες. Και θα πρέπει, θεωρώ, να γίνουν αρκετά τρίκ για να εμφανιστούν μικρότερες τρύπες από αυτές οι οποίες φαίνονται τουλάχιστον και, ακόμα και αυτή την ώρα. Θυμίζω τα stress test θα είναι μόνο σε 128 τράπεζες. Και ξέρουμε πολύ καλά πώς μεταφέρεται και πώς μπορούν να μεταφερθούν τρύπες σε περιφερειακές και πολύ μικρότερες τράπεζες. Αλλά έστω και αν μπορέσουμε να κάνουμε focus αυτές τις 128, θεωρώ πως θα είναι σημαντικό το πρόβλημα το οποίο θα προκύψει όχι μόνο για την Ιταλία, αλλά για όλη την περιφέρεια της Ευρωζώνης. Πάμε τώρα στον αποπληθωρισμό. Να θυμίσω μόνο, κύριε Κατζέλη, γιατί ενδέχεται οι άνθρωποι που μας παρακολουθούν να μην θυμούνται τις τοποθετήσεις. Η κυρία Λαγκάρντ μίλησε για σημαντικούς κινδύνους που ελοχεύουν στην τάση που συνεχίζει να εκδηλώνεται στον πληθωρισμό για την κοινή νομισματική ένωση στην Ευρώπη. Και στον αντίποδο, ο κύριος Ντάισελμπλουμ έσπευσε να απαντήσει ότι δεν είναι πηγή σοβαρής ανησυχίας στο θέμα. Ενώ ο Ντράγκη ήταν ξεκάθαρο ότι πήρε την απόφαση για μείωση των επιτοκίων, για αλλαγή επιτοκιακής πολιτικής και μας ευνηδία σε όλους, με φόντο ακριβώς αυτή την πορεία του πληθωρισμού που δεν έχει ανακοπεί. Το Νοέμβριο, ακριβώς αυτό που λέτε. Αυτή την απόφαση η EQ2 την πήρε το Νοέμβριο. Ναι. Έκτοτε δεν έχουμε δει κάτι. Θέλω να πω ότι δεν έχουμε δει τουλάχιστον σε πρώτη φάση να βοηθάει. Τουλάχιστον την ανακοπή βοήθησε. Στο να πατήσουμε φρένο βοήθησε. Αλλά από εκεί και πέρα έχει αντιστραφεί το κλίμα. Δεν έχει αντιστραφεί το κλίμα αυτή τη στιγμή. Και πρέπει να γίνουν ενέργειες προς την αντιστροφή του κλίματος. Και θεωρώ πως το να βγαίνει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και να λέει ότι εάν δούμε τον πληθωρισμό χαμηλότερα, τότε θα προχωρήσουμε και θα δράσουμε, θεωρώ ότι δεν συνάδει με το γεγονός ότι προσπαθούμε να είμαστε μπροστά από τις εξελίξεις. Θεωρώ ότι τουλάχιστον αυτή τη στιγμή βρίσκεται πίσω από τις εξελίξεις. Και εκεί είναι όλο αυτό το ζήτημα. Οι αντεγκλήσεις είναι καλές και προφανώς και η EQ2 θα προσπαθήσει να προωθήσει τις προτάσεις. Λοιπόν, είναι σαφές ότι θα το δούμε να συνεχίζεται αυτό το σκληρό πόκερ. Εσείς μιλήσατε για την συνεδρίαση της Fed, μιλήσατε και για ανακοινώσεις. Εγώ θα θυμίσω ότι για την Αμερική, ειδικά, περιμένουμε ανακοινώσεις και από την αγορά εργασίας, που με ιδιαίτερο ενδιαφέρον τις περιμένουμε, γιατί έχουμε πει πόσο επηρεάζουν τις αποφάσεις της Ομοσπονδιακής Τράπεζας, αλλά και σε πολιτικό επίπεδο, βέβαια, τι σημαίνουν. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν θεωρείτε ή αν έχετε παρατηρήσει όλα αυτά τα χρόνια που κάνετε αυτή τη δουλειά, ότι τις ημέρες κατά τις οποίες είναι σε εξέλιξη οι εργασίες του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ στον Ταβός, υπάρχει ενδεχομένως μια συγκεκριμένη τάση ή τέλος πάντων ένα momentum για τις αγορές του κόσμου μας. Κυρίως θα σας πω το εξής. Κοιτάζουμε ποιες είναι οι πιο σημαντικές ομιλίες. Αυτό έκανα και ως trader. Κοιτάζουμε τις πιο σημαντικές ομιλίες και τι νέα θα μπορούσαν να προκύψουν από εκεί. Σαν γενικότερη τάση, δεν θα μπορούσα να πω ότι υπάρχει κάποια γενικότερη τάση, όταν άλλωστε υπάρχουν και εξελίξεις πολύ σημαντικές που τρέχουν στις χρηματαγορές. Αλλά φυσικά εξελίξεις οι οποίες μπορούν να φέρουν ειδήσεις, οι οποίες δεν είχαν ακουστεί, δεν είχαν πέσει στο τραπέζι το προηγούμενο διάστημα,
Ναι, θα μπορούσαν να δώσουν μια διάθεση ρίσκου στις αγορές ή να τραβήξουν διάθεση ρίσκου από τις αγορές. Οπότε με αυξημένο ενδιαφέρον θα το παρακολουθήσουμε 23 με 25 Ιανουαρίου στο Νταβός της Ελβετίας. Κύριε Κατζέλη, σας ευχαριστώ πολύ.